Ο Κωνσταντής ο Τσιτσούκας ήταν ο τρόμος όλων των αγιοπαίδων, των ατακτούν των αγωγιατών, των κλεπτών και των κλεπτριών των οπωρικών. Πότε ως αγροφύλαξ, πότε ως κλητήρ της Δημοτικής Αστυνομίας, πότε ως παιδονόμος του σχολείου, ποτέ δεν έπαυσε να υπηρετεί τον Δήμο επί 30 κατά μήνα δραχμών. Εις την εξοχήν, ότε διετέλει αγροφύλαξ, η δραγασιά, η ιδιόρχημος εκείνη επί υψηλού λόφου καλύβη, ή το σκιάνζουρο, όχι των ορναίων, αλλά των πεδίων, όσα έτρεχαν έξω στα αμπέλια για να κλεφτολογήσουν. Από τον Μάιον, όταν αρχίζουν τα μούρα, τα κεράσια, τα τζάνερα, έως τον Οκτώβριο, όταν έχει τελειώσει ο τρίγος και συλλέγουν τα κηδόνια, διότι δεν φυλάγονται πλέον από τις κηδονιές. Έπρεπε να έχει τις 4 μάτια τουλάχιστον, 2 έμπροστα και 2 όπισθεν του κρανίου, για να είναι βέβαιος ότι δεν θα τον ειδεί ο Τσιτσούκας να κλέπτει. Μόνο τον παϊράκιν του, το κόκκινον εκείνο μανδύριον, το οποίο εγκυμάτιζαν υψηλά άνω της στέγης της δραγασιάς, μόνο εκείνο ήρθε να τρέψει η σφυγή τους κλέπτας. Επί του λόφου ίστατο η καλύβη και γύρω γύρω απλώνεται ο κάμπος, που ομαλός και επίπεδος, που κύλος και κυρτούμενος, ολοπράσινος από τα αμπέλια. Και όλα τα αμπέλια τα έβλεπε ο Τσιτσούκας, όλα τα έσκεπε τον μπαϊράκιν του. Ηκούε το έξαρνα μία κραυγή. Αλάργα από τα αμπέλια! Και η φωνή του ήταν μεγάλη, δυνατή και ήταν ανδρώδης και τραχία. Και την έτρεμον όχι μόνο τα παιδεία, αλλά και οι ηλικιωμένοι άνθρωποι. Τη νύχτα, καθήμενος εις την δραγασιά του, ήκουεν μακρόθεν κουδούνια και πατήματα ημιώνων και φωνάς αγωγιατών να τραγουδούν. Τότε φώναζε και από την φωνή ταύτην και μόνην, με δυσιδαίμονα φόβο, πας ονειλά της, εννοεί ότι δεν θα ήταν ευκαιρία για να κλέψει στα φίλια τη νύχταν εκείνη. 6 ή 7 φοράς είχε οδηγήσει στην Δημαρχία την κατσούλα την Κλεφτρού, μια αναλόκοτη γραία, η οποία δυσκόλως ή δύνατο να θεραπευτεί από την νόσον της. Εγνώριζε με το νούμερο όλα στα σεξιστήματος κλεπτρίας. 2 γυναίκες, μητέρα και κόρη, καλούμενε κοινώς η Φράγκα και το Τσουλούφι, ήσαν το πρώτο νούμερο. Ποτέ δεν τας είχεν έβρει να μαζώνουν αιγιές εις τον ελαιόναν του, αλλά πάντοτε εις τον ελαιόναν της γειτόνισσας. Ποτέ δεν τας είχεν ειδεί να απλώνουν τα σίκα εις την γιάστραντον, αλλά τας είναι πολλάκις να μαζώνουν τα σίκα της ξένης γιάστρας. Άφηναν τα σίκα από τις σικές του να πέσουν, γνωρίζουσε καλώς ότι έπιπτον εις το ειδικόν των έδαφος, και γέμιζαν κατά προτίμησιν ολίγα καλάθια από την σικήν της γειτόνισσας. Μίαν ημέραν, περί τα τέλη Σεπτεμβρίου, μετά τον τρίγον και το τράβημα του μούστου, εισχολούν το εδίο να βγάλουν τα στέμφυλλα εις έναν κήπον συγγενών τους. Ο κήπος εχωρίζεται από άλλου γειτονικού κήπου δι' απλού χαμηλού φράχτου. Βλέπουσε ότι στον γειτονικών κήπων υπήρχαν σωρίστεν φύλων, τα οποία οι διοκτήτε αμελούσαν να βγάλουν, άφησαν τα στέμφυλλα τα ειδικά των και άρχισαν να κουβαλούν τα του γειτονικού κήπου. Η κόρη εγέμιζε με βία το καλάθι και έτρεχε. Η μήτηρ της έλεγε να μην βιάζεται, αλλά να ασχιάζει λιγάκι το σωρό. Εννοούσα να αραιώνει τι ούτω τρόπο στα στέμφυλλα, ώστε να φαίνεται κάπως άθικτος ο σωρός. Να,
«Κοίταξε με μένα», είπε. Η γραία έλαβε το κοφίνιο, επίδησαν τον φράχτη, έτρεξε και αφού το γέμισαν καλά με ένα ξύλο ανακάτωνε και ηραίωνε τα στέμφυλλα ώστε να μην είναι πατημένα πολύ δια να φαίνεται όγκος. Την ίδια στιγμή η νεωτέρα, επωφεληθήσα από την απομάκρυση της μητρός, έλαβε ποτήριον και δοκίμαζε το πρωτόβγαλτο ρακί, την σούμα, ίσως δια να ειδεί πόσα γράδα είναι. Ερόφησε βιαστικά ένα ποτήρι, κοιτάζουσα συγχρόνως να μην την ειδεί η μάνα της. Ήτα σηκώθη από πλησίον από το ρακοκάζανο και κοίταζε προς το μέρος του φράχτου, οπόθεν θα επανήρχετον η γραία. Πώς ευρέθην εκεί ο Τσουτσούκας, άδειλο. Έξαφνα ακούεται φωνή. Το τσουλούφι, μην το πίνεις μονάχη, άφησε και λίγο για τη μάνα σου». Στραφής προς τη γραία, εφώναξε. «Μπράβο γρία βράγκα, καλά τον εσιάζεις το σωρό». Νέα της γυνή, της οποίας ο σύζυγος είχε ξενιτευτεί πρώιμα στην Αμερική, οπόθεν δεν επανέκαψεν πλέον, εξικολούθη να φορεί συχνά κόκκινον φουστάνι παρά τα έθιμα του τόπου, όπου οι γυναίκες των απόντων ναυτικών δεν νομίζεται πρέπον να στολίζονται. Με το κόκκινο τούτο φόρεμα επήγαινε επιδεικτικός στην εξοχή, στο αμπέλεν της. Μία γραία γειτόνισσα αρχαϊκή βλέπουσα αυτήν εσταυροκοπήτων και έλεγε «Σαν όξα από εδώ μου φαίνεται, Θεέ μου συγχώρεσέ με, άμδα, σφούσες, μαρούσες, ούλες κουκκινοφουστανούσες». Με το κόκκινο φόρεμα ο Τσιτσούκας την ήβρε μίαν των ημερών ανεβασμένη εις πελωρίαν βερικοκιά, κτήμαν αυτής εκείνης της γειτόνισσας ή της εσταυροκοπήτω στην θέαν της και ασχολουμένη να γεμίζει το καλάθι της με κιτρίνας ευχήμους οπόρας. Ανέκραξε ο Τσιτσούκας. «Και εγώ έλεγα πως μονάχα το δικό μου το κόκκινο μπαϊράκι ανεμίζει τόσο ψηλά». Επί 2 ή 3 έτη, περί τα αρχάς της 7ης δεκάδος, ο Κωνσταντής ο Τσιτσούκας ήταν διορισμένος παιδονόμος στο σχολείο. Ποτέ ο γυαλός από μία ανάκρινη σάλη δεν ήταν ελευθερότερος από μικρά παιδιά και η βράχη και η κολπίσκη της ακρογιαγιάς δεν ήταν ερημότεροι από φυγάδας του δημοτικού και του ελληνικού σχολείου. Τα καημένα τα καβουράκια και τα γκρινιάτσα και τα κοχύγια όλα είχαν έβρει την ησυχία τους. Το θέρος μόνον πρωί και βράδυ επέτρεπε το κολύμβημα στα παιδεία. Εις κανένα μικρό μοσχόμαγκα δεν επέτρεπε να κολυμβά 8 ή 10 φοράς την ημέρα, αλλά και κανένα παιδίον δεν συνέβη να πνιγεί επί Τσιτσούκα παιδονό, την πρώτη και τη δευτέρα χρονιά. Επιτρέπεται να βουλιούν καθώς συνηθίζουν τις βάρκες, αλλά μόνο με την άδεια του ιδιοκτήτου. Εις κανένα δεν επιτρέπεται να δίνει βούτη ή να πηδά με την κεφαλήν κάτω, αλλά μόνο να δίνει παλούκια, δηλαδή να πηδά όρθιος από το ύψος του τρίγκου, όπως και του μπαμπαφίγκου, των ιστολιμένων αραγμένων κατά καιρούς γολετών και βρικίων. Μόνον από την κουπαστήν και από την άκρη του μπαστούνιου της πλώρης επιτρέπεται να δίνουν βουτιά. Τι ούτως ήταν ο άγραφος κανονισμός του Τσιτσούκα, τον οποίον υποχρεούνται να αποστηθήσουν και να τον ξέρουν νεράκι απόξου όλα τα παιδιά, τα δασκαλούδια, καθώς και τα ξυπόλυτα του δρόμου, τα αγιόπαιδα. Την Δευτέραν χρονιάν της παιδονομίας του Τσιτσούκα, ένα παιδί τέκνον ενός πρώην χεσαίου και νυν θαλασσινού, Δημητρίου Δαλαπούγια, ευρέθη να ταχτεί μιαν ημέραν εις των Αιγιαλών και να προσπαθεί να μάθει κολύμβην εις ώρας απαγορευμένας. Ο Τσιτσούκας το εκυνήγησε, του έδωσε 2-3 ξυγές στα νότα και το έστειλε να πάει στη μάνα του. Το παιδίον έφυγεν κλαίον.
Ο λίγον παραπέρα ευρίσκει τον πατέρα του. Καθώς τον είδεν, έβαλε κλαθμυροτέραν φωνή χωρίς όλα τα δάκρυα. «Τι έχεις?» «Να, ο Τσιτσούκας μ' έδιρε». Ο Δαλαπούγιας εθύμωσε. Έτρεξε να προφθάσει τον Τσιτσούκα. Καθώς τον ήβρε, άρχισε να τον ονειδίζει σκληρός. «Να μην τρομοκρατήσει άλλη φορά και πειράξει το παιδί του. Αυτός δεν είχε ανάγκη από Τσιτσούκαν παιδευτή. Είναι ικανός να παιδέψει το παιδί του. Και μην ήβρε τα στραβά κομμάτια της δημαρχίας. Και είναι και τεμπέλης και δεν πάει να δουλέψει. Και για να φαίνεται πως κάτι κάνει. Και ο Τσιτσούκας για να βρίσκεται σε δουλειά και αυτός θέλει τάχα να παιδέψει τα παιδιά του κόσμου. Ας πάει καλύτερα να σαρώνει την αυλή της κυριαδημαρχίνας. Για αυτό και μόνο είναι άξιος. Και άλλη φορά να προσέχει γιατί...» Ο Τσιτσούκας δεν απάντησε τίποτε. Έσυσε την κεφαλή, αισθάνθη πικρία να ανέρχεται από την κολλήν του στον ουρανίσκο. Έβρισκε το όντι άδικα τον πελάν του με αυτά και με αυτά. Κι ήταν ίσα ίσα ο μόνος που δεν εσκούπισε ποτέ την αυλή της κυριαδημαρχίνας. Όχι τώρα που ήταν παιδονόμος, αλλά ούτε αρχίτερα όταν ήταν κλήτορας ή δραγάτης. Κι όσο για τα στραβά κομμάτια της δημαρχίας, άξιζε το όντι τον κόπο να γίνεται κακός με τον κόσμο για 30 το μήνα ψωροδραχνάς. 2 χρονιές στο Δημοτικό Συμβούλιο, στην ψήφιση του προϋπολογισμού, είχε προτείνει την αύξηση του μισθού του εις 380 και 400 δραχμάς το χρόνο. Αλλά ο νομάρχης, καθώς τον επληροφόρησαν, έσβηνε τον αριθμό τούτων και έγραφεν αναλυότος 360. Και ήφξανε κάθε χρόνο το μισθό του δημολογιστού παρά τη Β' νομαρχία. Και εξόγκωνε, καθώς του είχε πει ο γραμματικός της δημαρχίας, όλα τα κονδύλια, όσα απέβλεπον εισφοράς προορισμένας δια τη μεγάλη καταβόθρα, δια το κέντρο. Και εσμίκρινεν και ψαλίδιζεν όλα τα ποσά, τα προορισμένα δια μικρών δημοτικών έργων ή δια να ψωμοζεί μικρός της άνθρωπος, υπηρέτης του Δήμου. Από τότε ο Τσιτσούκας άρχισε να απογοητεύεται. Δεν ήταν πλέον τόσο δραστήριος και αυστηρός όσο πρώτα. Την τρίτη χρονιά, έναν δειλινόν, τον Ιούλιο μήνα, κραυγή αγωνιώντος πεδίου οικούστη στον Αιγιαλό. Στο ίδιο εκείνο μέρος, στην άκρα της Πολύχνης, όπου εκολεμβούσαν συνήθως πολλά ανήλικα παιδεία. 2 κραυγές γυναικών από ένα παράθυρο αντίκρι και από ένα γιακοτόν παραπέρα απήντησαν στην κραυγή της πρώτης. «Γλιτώστε το, γλιτώστε το! Τρεχάτε, πνίγηκε το παιδί!» Έτρεξαν οι ευρεθέντες εκεί πλησίον. 2 νέοι εθαλάσσωσαν. Ένας τρίτος επήγαινε με την βάρκα, κρατών των γάντζων έτοιμο και την απόχη. Ανέσυραν το αγωνιόν πεδίο και το έφεραν στην ξηρά. Το έτριψαν, το εκρέμασαν ανάποδα, μετήρθον όλα τα συνήθεια εμπειρικά ή πρόχειρα μέσα. Ήταν αργά. Το πεδίο ήταν πνιγμένο, εντελώς πνιγμένο. Ήταν αυτό εκείνο το πεδίο του Δαλαπούγια. Ο γέρος Τσιτσούκας είχε να απογοητευθεί.